Ενώ βεβαίως έχουμε και τα νέα πρόσωπα στον Ηρακλή, στον πάγκο τον Βραζιλιάνο Καρλίνιος Ματέους, τον Ιάπωνα Ντάικο Κομπαγιάση, μαζί με τον Παντία, πνευματικό goalkeeper, τον Γιάννη τον Παπαστεριανό, τον Ιωαννίδη και τον Κάτσικα. Διαιτητής είναι από... Εντάξει, είδατε την προσπάθεια του Στογιανόφ, το μαρκάσμα του Γιαννούλη, είχε περάσει 6 μήνες από τον Πανιόνιο παλαιότερα, ενώ βοηθά νομίζω σε αυτό που ανέφερε προηγουμένως ο Αποστόλης Λάμπος, στο στοιχείο ότι υπάρχει μια καλή σχέση μεταξύ οπαδών του Πανιωνίου και του Ηρακλή. Απομακρύνει ο Γιαννούλης, ο Ιάκοπ που έκανε τις δοκιμές του μέσα στη βδομάδα για να είναι από... Κεφαλιά έγινε από τον Σαρακατσάνο, συνέχεια ο Μπάλαμπαν ανοίγει για τον Τζαβέλα, η σέντρα του, ο Γιαννούλης δεν μπορεί να ελέγξει την μπάλα, ο Στογιανόφ στο κοντρόλ, το σουτ χαμηλά, πρώτο σουτ στο παιχνίδι, στο 3ο λεπτό από τον Ουρουγανό, η μπάλα out. Εδώ ο Στογιανόφ, στις κεντρικές κομμώσεις, από πλάγια το σουτ, όχι πολύ δυνατό. Πρώτη επίσκεψη του Πανιωνίου στην περιοχή του Ντάνιελ Φερνάντες. Δεν μηδέν στην νέα σημασία για τις δύο ομάδες. Ειδικά ο Πανιώνιος που έρχεται από τόσο μεγάλο σερί από τις 6 Δεκεμβρίου, από τότε με την νίκη της ΑΕΚ, χωρίς νίκη στη συνέχεια. Και εδώ ο Μπουμπένκο ως αντίπαλος πλέον στη Νέα Σμύρνη για τον Πανιώνιο και προπονητής της ομάδας του Ηρακλή μετά την περίοδο Κοφίδη στην ομάδα της Θεσσαλονίκης. Πίσω ο Μπάλαμπαν για τον Στογιανόφ, λάθος, θα πάρει ο Πίτου Γκαρσία. Μάρα. Οι πρώτες οδηγίες από τον Γιώργο Παράσκο είναι προς τον Μπερνάρκου Μορτζή να ανέβει κοντά στον Μπόσκο Μπάλαμπαν, να τον βοηθάει δηλαδή και να φεύγει από πίσω τόσο κρυφός κυνηγός. Ουσιαστικά, μια και μου δίνεις ευκαιρία να πούμε αυτό το θέμα με τη μεσαία γραμμή σήμερα του Πανιωνίου και στο μεγάλο διασκελισμό, με την ευκολία που κινείται μες στο γήπεδο του Μορτζή, καλύπτει πολλούς χώρους ο Παράσκος και έτσι έχει αυτό το ρόλο μπροστά από Όμο και Μανιάτη, τον αρχηγό σήμερα του. Καθυστέρησε, πήγε να κλέψει ο Ιάκοπ, αφήνει το παιχνίδι ο διαιτητής. Μπάλαμπαν έχει τραβηχτεί πίσω για να πάρει μπάλα στο Γιαννόφ. Να ο Κουμορτζή σε αυτό το ρόλο που τον θέλει ο Παράσκος όταν ανεβαίνει η ομάδα του. Δεν έκανε καλό κοντρόλ. Ιάκοπ πολύ δυνατά πάνω του. Ο Σιώβα στη συνέχεια. Ο Ιάκοπ από τον αγώνα με βάση αυτά που διαπιστώνουν στο πρώτο διάστημα. Έβαλε πονηρά, θα έλεγα, ο Στογιανόφ τον νόμο εκεί και έσπρωξε τον αντίπαλό του για να τον βγάλει εκτός φάσης. Υπήρχε φάουλ, υπόδειξη του βοηθού. Κοιτάξτε τον Στογιανόφ, πάει χωρίς να κοιτάει την μπάλα, μόνο πάνω στον Παπαζαχαρία για να τον πετάξει εκτός τροχιάς. Υπάρχει φάουλ. Σηκώνει το Κροάτι, συνεχίζεται το μάτς. Ο Γιόνσον για τον Στογιανόφ, έμεινε εντός η μπάλα, η κόντρα ευνοεί τον Ουρουγανό, περνάει ανάμεσα από δύο, πάει να περάσει δηλαδή. Ο επόμενος λέει παίζεται και νομίζω ότι υπάρχει φάουλ. Στο 10ο λεπτό, σουτ στη συνέχεια του Γιόνσον, out. Και τώρα γκρίνια έντονη από την κερκίδα, καθώς ο βοηθός θεώρησε μπροστά στα μάτια του βοηθού εδώ, καθώς ο Γιαννούλης με τα χέρια τον έσπρωξε, τον πέταξε κάτω. Από τον βοηθό της συνάντησης, μια λανθασμένη επιλογή εδώ. Στη μεγάλη φάση στο μάτς, Μπάλαμπαν δοκιμάζει, Φερνάντες επέστρεψε στο ελληνικό πρωτάθλημα, πέρασε η μπάλα, αφήνει ο Σιώβας για τον... Από την πλευρά του θα γίνονται αρκετές επιθέσεις του Πανιωνίου, του λέει συνεχώς ο Μπουμπένκο να προσέχει τον Στογιανόφ, στον Γιαννούλη. Νάτος ο Στογιανόφ, κοντά το Γιαννούλης, γύρισμα από τον Ουρουγανό, στο πρώτο δοκάρι βγάζει ο Παπαζαχαρίας. 11ο λεπτό. Νωρίτερα θα δούμε πάλι το σουτ του Μπάλαμπαν, άλλαξε λίγο πορεία η μπάλα. Τη μάζεψε ο Φερνάντες. Ριέρα. Φάουλ από το Μάρα. Προϊόντος του χρόνου, ο Πανιώνιος κρατάει περισσότερο μπάλα, θέλει να παίξει κυρίως στα δεξιά με τον Στογιανόφ, αυτό έχει δείξει. Και άλλωστε με τις τεχνικές αρετές που έχει ο Ουρουγανός, νομίζω κάθε προπονητής θα το επιδίωκε αυτό, για να δημιουργήσει εκεί
προβλήματα στην άμυνα του Ηρακλή. Εδώ ο Παράσχος, το 12, το φάουλ με τον Γιώργο Τζαβέλα. Οι παρατηρήσεις για το τείχος από τον δεκανήσιο διαιτητή, τον κύριο Σιδηρόπουλο. Τζαβέλα στο αριστερό, κεφαλιά από τον Πίτου Γκαρσία. Μάρα με τον Επστάιν, ανεβαίνουν και οι συμπαίκτες από την άλλη πλευρά. Ο Γερμανός βλέπει τον Γκαρσία, επέμβαση του Σιώβα πολύ δυνατά και λογικά θα ελέξει εδώ ο goalkeeper του Ηρακλή. Δεν είναι πάρα πολλοί κόσμος σήμερα στη Νέα Σμύρνη, υπάρχει να ολοκληρωθεί δηλαδή, το 0-0 παραμένει στη Νέα Σμύρνη. Ένα σούτο στο Γιαννόφ είχαμε νωρίτερα και ένα του Μπάλαμπαν, τίποτα το ιδιαίτερο, και μια φάση με την σέντρα του Επστάιν και η προσπάθεια του Γιάκοπ να πιάσει κεφαλιά στο 5ο λεπτό από πλευράς Ηρακλή. Υπάρχει και άγχος σαφώς. Έσπρωξε ο Γιαννούλης, πέρασε η μπάλα από την κεφαλιά του Μπάλαμπαν, ανεβαίνει με τον Εστογιανόφ Πανιόνιος, σέντρα για τον Ριέρα, μαζεύει έξυπνα ο Φερνάντες. Βγήκε ο Πορτογάλος μπροστά από τον Ισπανό. Ωραίο κοντρόλ, άπλεπτο. Σέντρα από τον Τζαβέλα, πάει να μπει ο Κουμορτζής στην φάση. Πενεύει ο Παπαζαχαρίας, μάζεψε ο Φερνάντες. Κουμορτζή με τον Κροάτη. Ο Ριέρα είναι μόνος του εκεί μπροστά, στο Γιαννόφ κάνει ένα σουτ. Εδώ η φάση συνεχίζεται με τον Μανιάτη να μην στέλνει με πολύ δύναμη προς την εστία. Στο 19 επέλεξε από μακρινή απόσταση στο Γιαννόφ να κάνει το σουτ, όπου υπάρχει και offside εδώ, δεύτερο λάθος του επόπτη. Μιλάμε για offside 1 μέτρου. Νωρίτερα δεν είχε δώσει εκείνη την φάση το φάουλ στο Γιαννόφ, ήταν ψηλή παλιά. Γιαννούλης δεν το χάνει από τα μάτια του μετά τα πρώτα λεπτά που είχε τα προβλήματα αυτά με τον Ουρουγουανό. Φερνάντες όχι πολύ δυνατά. Ηλιάδης κλέβει ο Κουμορτζή, κάνει πολλή δουλειά ο Κουμορτζή βέβαια. Παλιά υπέροχη για τον Ριέρα, τον Εστογιανόφ. Γύρισμα για τον Ουρουγουανό, περνάει, επιμένει με τον Κουμορτζή στο 21ο λεπτό ο Πανιόνιος. Κοντά το Μάρτος βρίσκει τον Μπάλαμπαν. Ανοίγει ο Κροάτης και να δούμε πού θα καταλήξει η φάση. Τελικά στα πολλά λάθη και των δύο πλευρών και την άλλας. Βλέπετε πως αλλάζει ωραία και για τον Κουμορτζή. Περιμένει στο Γιαννόφ, πάλι χάνεται η φάση για τους γηπεδούχους. Χτυπιούνται στην κερκίδα για να βγάλουν εκτός την μπάλα για το συμπαίκτη τους που είναι πεσμένος στο τερέν. Θα βγει τελικά από τον Ιάκωβο. Διακοπή λοιπόν, γιατί ο Τζαβέλας από την προηγούμενη φάση όπου κάνει την πάσα και πέφτει, εδώ ακριβώς έχει δεχτεί το... Να εκμεταλλευτούμε λίγο τη διακοπή, να σας πω τελευταίες οδηγίες του Γιώσεφ Μπουμπένκο. Καταρχήν επιδίδονται οι ποδοσφαιριστές του Πανιόνιου στη μεσαία γραμμή και για αυτόν τον λόγο πάντα με παίκτη παραπάνω βρίσκεται ο Πανιόνιος όταν κάνει τις επιθέσεις του. Ο Μάρα γενικά δείχνει να μην έχει ορίσει το χώρο του. Κάπου γυρνάει γύρω-γύρω, έτσι τρέχει ασυντόνιστα. Βέβαια δεν τον έχει βοηθήσει και το μάτς επιθετικά να μπορεί να κάνει παιχνίδι μαζί με τον συμπαίκτη, με τον συμπατριώτη τον Ιάκωβ. Σηκώθηκε Γιαννούλης, το πλάγιο Φερνάντες. Ιάκωβ ανάμεσα από δύο. Στο Γιαννόφ άργησε, απ' την άλλη είχε ανοιχτεί ο Κουμορτζή και περί. Ο Γιόνσον για τον Κουμορτζή. Πάσα για τον Μπάλαμπαν, κοντά του Ηλιάδης, γυρίζει ο Κροάτης, αφήνει ο Ριέρα, όχι, γυρίζει για τον Κουμορτζή αυτός. Πολλές φάσεις τέτοιες έχουμε δει, να πηγαίνει για γκολ ο Πανιόνιος, αλλά να γυρίζει την μπάλα πίσω τελικά. Και εδώ σήκωσε ο Μανιάτης, είναι επικίνδυνη φάση για τον Ηρακλή, βγήκε έξυπνο ο Φερνάντες στο 30 ακριβώς. Ο Πορτογάλος αντέδρασε πολύ καλά, αφού είδε ότι με τον Γκέλ θα κάνει μπάλα, θα τον προβληματίσει συνέχεια. Και άλλη φάση εδώ με τον Κουμορτζή να έχει μετατραπεί σε φορ όπως και προηγουμένως και να κάνει φάουλ. Ο Μανιάτης βλέπετε σηκώνει πολύ ωραία. Το Γκέλ μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στο Φερνάντες, οπότε διαβάζει τη φάση και βγαίνει με γροθιές και την καθαρίζει. Στη συνέχεια το φάουλ εδώ από τον Κουμορτζή έσπρωξε τον Παπαζαχαρία.